Σήμερα θα μάθουμε πώς να κατεβάσουμε δωρεάν από το Play Store. Όχι από το Play Store, γενικώς. Άμα έχει παιχνίδι. Εδώ πέρα. Play Store. Θα διαλέξουμε ένα τυχαίο παιχνίδι. Όπα, γιατί με έβγαλε. Ψάχνουμε ένα παιχνίδι με λεφτά. Πάμε το Rabbids. Rabbids Big. Για να το κατεβάσουμε θα χρειαστεί να πάμε στο ίντερνετ. Εγώ έχω Amazon. Και να πατήσουμε App Droid. Ναι, τέλος πάντων το πατάτε το πρώτο και μπαίνετε. Πατάτε εδώ πέρα Try your Android και εδώ πέρα κάτω Download. Περιμένουμε να εγκαταστηθεί. Εγκαταστάθηκε. Εγκατάσταση. Εγκατάστηκε άνοιγμα. Βγάζει εδώ πέρα. Πάμε δεξιά. Έλα τώρα. Τι έγραφε? Beach. Big Bang. Σας το βγάζει κατευθείαν. Download. Download εδώ πέρα. Οπα. Πάτησα φωτογραφία. Και android.ws. Και αρχίζει και κατεβαίνει ή εδώ πέρα πάνω. Εδώ πέρα πάνω. Ή για όσους έχουν διπύρινο, τριπύρινο, θα κατεβεί εδώ κάτω, ξέρω. Περιμένουμε να κατεβεί. Είναι 45,3 MB και διαρκεί 4 λεπτά. Εγώ εδώ έχω κατεβάσει Castle of, δεν θυμάμαι πώς το λένε, Farming Simulator και το Minecraft. Θα ανεβάσω και βίντεο. Να το και το Android. Μόλις περιμένουμε να κατεβεί θα κάνουμε install. Γεια σας.